Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μεταξύ, όταν γυρίζω 2 βίντεο σερί ή 3, καλά στα 3 εντάξει είναι και θέμα μπαταρίας, η κάμερα τα παίζει. Είναι η Nikon 1V2. Υπερθερμαίνεται από κάτω, δεν ξέρω τι γίνεται. Τα παίζουν δηλαδή όλα, βαράνε, δεν αντέχουν να... Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ ωραίο δέρμα της Montblanc, μια πολύ ωραία θήκη. Η Montblanc έχει, δεν έχω το σημειωματάρι, έχει βγάλει σημειωματάρια τέτοια, δηλαδή α5 size, τα οποία πάρα πολύ ωραία. Αυτά μιλάμε τώρα για, ξέρω εγώ, $400-500 duty free, αν δεν απατώμε. Δεν θυμάμαι τις τιμές γιατί, εντάξει, ξεχνάω, δεν κρατάω τιμές στο μυαλό μου. Λοιπόν, αυτές είναι 2 πένες της Montblanc, πάρα πολύ ωραίες, πολύ βασικές και οι 2, έτσι να τις δείξουμε. Πάμε να τις δείξουμε μία-μία. Θα ξεκινήσουμε, όπως βλέπετε, η δεξιά, η χρυσή, αυτή που έχει κίτρινο χρυσό, είναι πιο χοντρή από την αριστερή. Έτσι, λοιπόν. Η δεξιά είναι η περίφημη Meyerstuck 149. Είναι η κλασική πένα της Montblanc, η οποία νομίζω βγήκε το 50, δηλαδή τη δεκαετία του 50 ή του 60. Αν δεν απατώ, μπορεί και πιο νωρίς, του 40, δεν ξέρω. Θα σας γελάσω, δηλαδή δεν έχω διαβάσει τώρα λεπτομέρειες. Αυτό βέβαια εδώ είναι κίτρινος χρυσός κλπ. Είναι πολύ ωραία η λάκα που έχει, δεν ξέρω τι υλικό είναι αυτό, εκτός και αν είναι πλαστικό και δεν το ξέρω, αλλά είναι εντάξει special πλαστικό. Και είναι η ιδανική πένα σχεδόν για να γράφει κάποιος, δηλαδή είναι πάρα πολύ καλά μελετημένη στο πώς τη φτιάξανε τότε, παρόλο που φαίνεται και είναι πάρα πολύ χοντρή και μεγάλη. Είναι πάρα πολύ καλά μελετημένη για να γράφεις άνετα, για να γράφεις πραγματικά άνετα, ενώ δεν της φαίνεται, ας πούμε. Μόλις κάποιος πάει να την πάρει, λέει «Α, αυτή είναι πολύ μεγάλη, είναι το ένα, είναι το άλλο, ξέρω εγώ». Όμως δεν είναι έτσι. Όταν πας και πάρεις οποιαδήποτε άλλη μετά, όπως αυτή εδώ, σου πέφτει πάρα πολύ μικρή. Η 149 είναι το κλασικότατο μοντέλο της Montblanc, σαν να λέμε η S-Class της Mercedes. Η S500 δηλαδή δεν υπάρχει, είναι η Mercedes, είναι η καρδιά της Mercedes, δεν είναι αυτό το αυτοκίνητο, έχει φτιαχτεί, είναι η ουσία και η ύπαρξη της Mercedes, αυτό το στυλ, αυτά τα κυβικά, αυτό το μέγεθος, και όλα τα υπόλοιπα είναι δορυφόροι. Η αριστερή είναι από πλατίνα, έτσι, δεν είναι ούτε λευκός χρυσός, είναι πλατίνα, και είναι η 146p, η Platinum. Ωραία. Λοιπόν, τώρα τιμές duty free, νομίζω η δεξιά, η 149 έχει γύρω στα $7-750 πάντα εδώ, και η άλλη πρέπει να έχει γύρω στα 500-550 περίπου, τα λέω τώρα. Λοιπόν, αυτές, ανοίγουμε την 146 να τη δούμε. Όπως βλέπετε έχει ένα φανταστικό nib μπροστά, το οποίο συγκεκριμένη είναι medium. Αυτές της Montblanc είναι πολύ παχές, δηλαδή το medium είναι σαν broad, σαν B από άλλες εταιρείες. Οπότε αυτό πρέπει να το προσέχετε όταν θέλετε να πάρετε κάτι. Εμένα μου βγήκε πολύ χοντρή αυτή. Την πήρα. Συνήθως όταν πηγαίνεις να πάρεις κάτι, αν δεν πηγαίνεις, όταν πηγαίνεις ας πούμε duty free ή σε μαγαζιά που βρίσκεις με πολύ χαμηλή τιμή, όσο χαμηλή μπορείς να τη βρεις, έχουν μόνο medium ή fine, δεν φέρνουν άλλο stock. Οπότε πρέπει να διαλέξεις ένα από τα δύο. Εγώ διάλεξα τη medium, και η medium είναι αρκετά χοντρή, δηλαδή το μελάνι δεν στεγνώνει γρήγορα, αλλά γράφει πάρα πολύ πλούσια, έτσι, δηλαδή μιλάμε, βάζεις μια υπογραφή και τελειώνεις, δηλαδή δεν είναι γράφει οπουδήποτε. Πρέπει να είναι και το χαρτί καλό βέβαια. Τι έγινε, λερώθηκε το γάντι. Λοιπόν, πρέπει να είναι και το χαρτί καλό. Λοιπόν, το nib όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ ωραίο, έχει τρομερή διακόσμηση, είναι 18 βέβαια, 18 καράτια, είναι πάρα πολύ ωραία. Η Montblanc έχει την εξής πολιτική: όταν αγοράσεις μια πένα, όταν αγοράσεις μια πένα, έχεις ένα μήνα, έχεις 4 ή 6 εβδομάδες ή 4 ή 6 εβδομάδες να πας οπουδήποτε στον κόσμο μέσα σε αυτές τις 4 ή 6 εβδομάδες και να ζητήσεις αλλαγή του nib μπροστά. Έτσι. Λοιπόν, δωρεάν. Θα σου αλλάξουν το nib και θα σου βάλουν ό,τι άλλο θέλεις. Δηλαδή, εγώ την πήρα σε medium, δεν μου αρέσει το medium, πάω στην Ελλάδα στο authorized, στο εξοδοτημένο service της Montblanc
και ζητάω να την αφήσω και να μου αλλάξουν, να μου βάλουν ένα ολοκένουργιο nib, το οποίο είναι fine ή extra fine. Για μένα προσωπικά το fine ή ακόμα και το extra fine είναι πάρα πολύ ωραία, γράφουν πάρα πολύ ωραία. Extra fine δεν έχω fine, η οποία είναι αυτή εδώ η platinum, και γράφει λίγο πιο προσαρμοσμένα για καθημερινή χρήση σε διάφορες επιφάνειες και χαρτιά, γράφει πιο καλά. Αυτό εδώ το broad, υπογράφω ας πούμε πιστοποιητικά πλοίων, υπογράφω διάφορα πράγματα και γράφει πάρα πολύ, αρκετά χοντρά. Δηλαδή όταν θέλω να κάνω λεπτεπίλεπτες σημειώσεις δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο, δεν στεγνώνει γρήγορα κλπ. Ενώ θα ήθελα να τη χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Αλλά τώρα το nib δεν θέλω να το αλλάξω, δεν θέλω να τη δώσω. Λοιπόν, μία λεπτομέρεια για το service της Montblanc. Το service της Montblanc στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ καλό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι κάποιος κύριος εκεί, ο οποίος λέγεται Συρίγος. Αυτός είναι γύρω στα, πρέπει να είναι 55, μπορεί να είναι και παραπάνω. Είναι πάρα πολλά χρόνια βέβαια, τις ξέρει τις πένες πάρα πολύ καλά, έχει ένα βοηθό. Μιλάμε για πένες Montblanc, έτσι. Είναι το επίσημο από τον Τζανέ, από την αντιπροσωπεία, είναι ο κύριος Συρίγος, είναι κάπου στην Πανεπιστημίου, κάπου στη Σταδίου. Λοιπόν, και είναι γνώστης του αντικειμένου πάρα πολύ καλά. Δεν είχα αφήσει ποτέ κάτι, πήγα για να αλλάξω ένα nib, γιατί είχα αγοράσει μία άλλη, την οποία αν τη βρω τώρα, ναι, την έχουμε σε λίγο να τη δείξουμε, και πήγα και μου πρότεινε την αλλαγή, αλλά μου λέει καλύτερα να μην την αλλάξεις, θα τη δείξω την άλλη την πένα σε λίγο και θα δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, αυτή είναι η 149, είναι πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Αν μπορείτε ποτέ να πάρετε ένα τέτοιο κομμάτι, να πάρετε να πάρετε αυτήν. Μην ανησυχείτε αν έχετε μικρά χέρια. Τώρα αν έχετε πολύ μικρά ή χοντρά χέρια, εντάξει, αλλά πηγαίνετε δείτε την. Μη φοβηθείτε να την πάρετε. Έχει πιστόνι βέβαια. Αυτή μέσα δηλαδή το ξεβιδώνεις από εδώ. Έχει πιστόνι, είναι πίστον. Αυτή είναι πίστον, έτσι, δεν παίρνει cartridge, δεν παίρνει τέτοιο. Λοιπόν, συνεχίζουμε την 146. Η 146 να την ανοίξουμε. Όπως βλέπετε και αυτή έχει τη δική της διακόσμηση εδώ. Μπλεδίζει λίγο, μάλλον είναι από το λεμάνι, από το μελάνι που έχει μείνει. Εντάξει, αυτή είναι 146. Λίγο πιο μικρό το μέγεθος σε όλα, λίγο πιο μικρό το nib, λίγο πιο μικρά όλα. Εντάξει, πολύ ωραίες πένες. Οι Montblanc έχουν το καλό, εγώ έπαιρνα πάντα πένες Cartier. Λόγω του ότι είχα κοντά μου boutique Cartier που ήταν duty free, πέρναγα από τα αεροδρόμια, πάντα παντού σε κάθε αεροδρόμιο που πέρναγα, Hong Kong, Σιγκαπούρη και Κορέα, υπήρχε boutique Cartier και από εκεί ψώνιζα πάντα δερμάτινα, πορτοφόλια δηλαδή εννοώ, κλειδιά, μανικετόκουμπα και πένες, ρολόγια, δαχτυλίδια κλπ. Έχω πάρει από όλα αυτά. Λοιπόν, και έπαιρνα πένες Cartier που μου άρεσαν πάρα πολύ. Όμως όταν πήρα τις Montblanc, οι Montblanc γράφουν πολύ πιο smooth, γράφουν πολύ πιο απαλά. Δεν πίστευα στη Montblanc, αλλά οι Montblanc οι πένες γράφουν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ μαλακά. Ανήκουν στην ίδια εταιρεία και οι δύο, δηλαδή είναι και η Montblanc και η Cartier ανήκουν στο Richemont Group. Οπότε στην ουσία ανήκουν στην ίδια εταιρεία, αλλά οι Montblanc έχουν το άλλο πλεονέκτημα ότι όταν η πένα η Montblanc τη γεμίσεις μελάνι και γράψεις ξέρω εγώ 5 λεπτά κάθε μέρα και την αφήσεις μετά για μια εβδομάδα, για 2 εβδομάδες, πας σε ένα ταξίδι και γυρίσεις πίσω, την ανοίγεις και η πένα γράφει κανονικά, δεν σταματάει η ροή του μελανιού. Είναι πάρα πολύ καλές πένες, είναι τόσο καλές, δεν σταματάει το μελάνι, δεν κολλάνε οι πένες αυτές. Ενώ άμα έχεις μια Faber ή μια Lamy ή μια οτιδήποτε άλλο, βλέπεις ότι κολλάει το μελάνι. Πρέπει να την ξαναβουτήξεις και να αρχίσει η ροή του μελανιού μέσα στην πένα να αρχίσει να ξανακυκλοφορεί. Η Montblanc δεν έχει τέτοια ανάγκη, είναι πολύ σούπερ πένα. Τώρα δεν ξέρω αν την αφήσεις 2 μήνες ας πούμε, τι θα κάνει. Έτσι, αλλά από την εμπειρία μου, τη μικρή μου εμπειρία, αυτά έχω να πω. Λοιπόν, αυτές ήταν οι δύο. Πάμε παρακάτω, είναι special μοντέλα αυτές. Όχι special, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, αλλά δεν είναι τίποτα limited edition ή περίεργες ας πούμε. Τις δείξαμε. Πάμε να δείξουμε την άλλη τώρα, το άλλο κομμάτι που έχουμε, η οποία είναι αυτή εδώ. Ναι. Τώρα βέβαια κάνω μια αλλαγή. Μισό λεπτό. Τι έγινε? Ναι, κάνω μια αλλαγή. Ας περάσουμε σε αυτήν εδώ πρώτα. Σας βγάζω άλλο κομμάτι τώρα. Λοιπόν, άλλη μια θήκη. Έχω τρέλα και με τις θήκες. Βλέπετε άλλη μια θήκη. Και αυτή είναι Montblanc. Αυτή παίρνει 3. Δερμάτινη βέβαια, εντελώς έτσι. Αυτή παίρνει 3 πένες μέσα. 3 μεγάλα στυλό. Λοιπόν, δεν είναι τόσο βολική σαν θήκη. Δεν είναι από τις αγαπημένες μου.
Λοιπόν, βλέπετε μέσα τα κομμάτια που έχω. Πάμε να δούμε τι έχουμε μέσα. Βγάζουμε την πρώτη. Αυτή είναι μια πάρα πολύ special πένα. Είναι Cartier. Βλέπετε ότι έχει το σήμα του Cartier πάνω στο cap. Έτσι, το σήμα του Cartier το μεγάλο. Βλέπετε εδώ στη βάση λέει Cartier κάτω εδώ. Λοιπόν, το κυρίως σώμα της πένας εδώ είναι δέρμα. Είναι δερμάτινο. Εντάξει, κεραμένο όπως βλέπετε, αν φαίνεται καλά. Λοιπόν, όλο το cap από πάνω είναι από πλατίνα. Βλέπετε εδώ λέει Louis. Είναι η σειρά η συγκεκριμένη Louis Cartier. Αυτό εδώ είναι όλο από πλατίνα. Είναι πάρα πολύ βαρύ. Η πένα είναι limited edition. Έχουν βγει 1860 τόσα κομμάτια που είναι η χρονολογία ίδρυσης της Cartier. Και είναι, ξέρω εγώ, νούμερο, το γράφει εδώ πέρα, είναι νούμερο 700 τόσο, ας πούμε, από 1800 τόσο. Λοιπόν, αυτή νομίζω πρέπει να έχει 1-1,5 χιλιάρικο όταν την πήρα. Δηλαδή τώρα οι τιμές τους πρέπει να έχουν φτάσει και 2, ίσως και 2,5 χιλιάρικα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτή έχει το εξής χαρακτηριστικό. Από κάτω εδώ, τη γυρίζουμε ανάποδα και βλέπετε τι έχει. Αυτό είναι μια πέτρα που έχει εδώ, μια πολύ special πέτρα, η οποία λέγεται το μάτι της τίγρης, το Eye of the Tiger. Είναι μια ειδική πέτρα, δεν ξέρω τι πέτρα είναι, δεν το θυμάμαι, μου το έχουν πει. Είναι πάρα πολύ ωραία και επειδή μοιάζει με το μάτι της τίγρης, γι' αυτό τη λένε Eye of the Tiger. Εντάξει. Αυτή την έχω πάρει από το Hong Kong, από το αεροδρόμιο του Hong Kong, duty free. Την ανοίγουμε, είναι πάρα πολύ ωραία. Μέσα, κλασική πένα. Δεν γράφει όμως όπως γράφουν οι Mont Blanc. Γράφει διακόπτεται πιο εύκολα η ροή. Δεν είναι τόσο smooth όπως η Mont Blanc. Από εκεί και πέρα είναι μια πένα πανάκριβη, η οποία είναι ένα limited edition επειδή έχει πλατίνα, επειδή είναι limited κλπ. Τίποτα το φοβερό. Ωραίο κομμάτι, αλλά από εκεί και πέρα δεν είναι κάτι το... Πάμε να δείξουμε άλλο ένα special κομμάτι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτή είναι πώς τη λένε μωρέ τώρα, η Bohème. Η Bohème. Αυτή έχει βγει όπως το βλέπετε, αυτή είναι special λάκα, special ρεζίνη, special λάκα, και έχει εδώ επίσης έχει την πέτρα την κόκκινη, η οποία είναι τύπου ρουμπίνι, δεν ξέρω τώρα ακριβώς τι πέτρα είναι, αλλά είναι καλή πέτρα, όχι όμως τύπου διαμάντι και τέτοια, έτσι, κάτσε γιατί το πήρα πολύ μακριά και δεν φαίνεται. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι πολύ μικρό στυλ, γυναικείο στυλ, ας το πούμε έτσι, τη βλέπετε εδώ δίπλα στην άλλη, είναι pocket size, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή παίρνει μόνο ανταλλακτικά, παίρνει μόνο τέτοια. Το international ανταλλακτικό, ό,τι χρώμα θέλετε. Αυτή έχει βγει και σε μπλε χρώμα. Έχει κάνει αυτό το iridizon εδώ, το οποίο είναι φανταστικό. Λοιπόν, την ξεβιδώνουμε. Αυτή είναι η πένα. Βάζουμε το κάπα από πίσω και βιδώνουμε. Προσέξτε μπροστά. Βιδώνω. Προσέξτε μπροστά. Προσέξτε πως ξεπετάγει την πένα. Και κλείνει και κουμπώνει. Τώρα κούμπωσε. Έτσι γράφεις με αυτή την πένα. Έτσι γράφεις. Δηλαδή κουμπώνει από πίσω, γράφεις πάντα capped, δηλαδή το καπάκι μπαίνει από πίσω και γράφεις έτσι. Γιατί είναι μικρή, είναι στενή. Την ξεβιδώνεις πάλι, μαζεύεται και την κλείνεις. Αυτή είναι η Bohème. Και όταν θέλεις να αλλάξεις το τέτοιο, από πίσω να βάλεις ανταλλακτικό, ανοίγεις εδώ και βάζεις μέσα το ανταλλακτικό. Εδώ. Τάκ και κλείνεις. Εντάξει, αυτό ήτανε. Αυτή είναι η πένα μας αυτή εδώ. Ωραία.
Πάλι έχουν μείνει 5 λεπτά, είναι πολύ λίγο, δεν προλαβαίνω. Να συνεχίσουμε να δείξουμε μια Cartier. Αυτή εδώ δεν είναι πένα, είναι στυλό, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Το σχήμα είναι κλασικό σχήμα και μοντέλο της Cartier, είναι το λεγόμενο Diabolo. Έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο εργονομικά στο χέρι. Αυτό το συγκεκριμένο είναι στυλό, είναι ball pen. Έχει αυτή την πέτρα την μπλε από πίσω. Η pen είναι πάρα πολύ ωραία. Έτσι, υπάρχει σε μολύβι 0,7, σε ball pen, σε roller και σε πένα. Αυτή η σειρά εδώ η Diabolo έχει το εξής χαρακτηριστικό. Βγαίνει σε μπλε λάκα, αυτή είναι μπλε λάκα, έτσι, είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλή ποιότητα, Cartier πάντα. Λοιπόν, βγαίνει σε μπλε λάκα και σε μαύρη λάκα. Την έχω και σε μπλε και σε μαύρη. Σε μαύρη έχω πένα, σε μπλε έχω roller, ball pen και μολύβι. Αν δεν απατώμε, όχι μολύβι έχω σε μαύρο. Λοιπόν, οι διαφορές όμως είναι, φαίνονται ότι είναι ίδιες, αλλά οι μπλε είναι πιο βαριές από τις μαύρες. Δηλαδή η μπλε Diabolo είναι πιο σπάνιο μοντέλο, πιο δύσκολο να το βρεις σε boutique ή σε duty free, σε αεροδρόμια, από τα μαύρα. Δηλαδή η μαύρη είναι πιο ελαφριά. Έχει η μαύρη πένα, τώρα δεν μπορώ να το δείξω, όταν κλείνει έχει πιο μεγάλο βάρος στα άκρα της, εδώ και εδώ. Η μπλε, συγγνώμη. Η μαύρη πένα είναι πιο ελαφριά. Συνήθως στις boutique του Cartier, στις boutique Cartier, το προσωπικό χρησιμοποιεί roller ή πένα μαύρη, Diabolo. Διεθνώς, δηλαδή το έχω τσεκάρει, Ντουμπάι, Ασία, χρησιμοποιούν Diabolo. Αυτά τους δίνουν για να γράφουν. Λοιπόν, έχει μείνει πολύ λίγος χρόνος που μπορεί να προλάβουμε. Πάμε να ανοίξουμε αυτήν εδώ τη θικούλα και να δείξουμε αυτό εδώ, το οποίο είναι, αυτά εδώ είναι τα δύο κομμάτια, είναι πάλι Bohème, τα Bohème, αν δεν απατώμε, ναι, σαν την πένα που δείξαμε πριν με την κόκκινη λάκα, αλλά αυτό εδώ είναι ball pen και αυτό εδώ είναι pencil, 0,7. Εντάξει, αυτά είναι κίτρινος χρυσός, με κόκκινο, την κόκκινη την πετρούλα την πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία, είναι μικρά, είναι πρακτικά. Αυτά είναι ένα πολύ ωραίο σετάκι, με μια πολύ ωραία γόμα, κορεάτικη ή ιαπωνέζικη, δεν ξέρω τι είναι, τόμπο. Ναι, πρέπει να είναι ιαπωνέζικη, από κάπου την έχω πάρει, ή από Κορέα ή από Ιαπωνία, την οποία τυχώνω εκεί μέσα και είναι ένα πολύ ωραίο σετάκι, με μια πολύ ωραία θήκη, με αυτό το ανάγλυφο δέρμα εδώ πέρα, πολύ ωραία θήκη της Montblanc, που το παίρνεις μαζί σου και έχεις μολύβι και στυλό μαζί σου. Το μολύβι είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολλοί κόσμος το υποτιμά. Το να γράφεις με μολύβι είναι πάρα πολύ όμορφο και κυρίως με απλό μολύβι, δηλαδή με μολύβι το οποίο το ξύνεις, το βάζεις σε ξύστρα και το ξύνεις. Όχι απαραίτητα με μηχανικό μολύβι, αν και τα μηχανικά μολύβια έχουν και αυτά την ομορφιά τους. Είχα έναν καθηγητή στο πανεπιστήμιο, ο οποίος τα πάντα όταν έκανε διορθώσεις γραπτών, τα έκανε όλα με μολύβι. Δεν χρησιμοποιούσε κόκκινο στυλό ποτέ. Το κόκκινο είναι όταν διορθώνεις με κόκκινο, είναι και κάτι βαρύ. Δηλαδή είναι σαν να γράφεις με κεφαλαία. Σαν να γράφεις ένα κείμενο, θα γράφεις ποτέ ένα κείμενο σε email ή στο φόρουμ ή οτιδήποτε άλλο με κεφαλαία. Είναι λίγο σαν να φωνάζεις το κόκκινο. Οπότε όταν διορθώνεις γραπτά άλλων, είναι πολύ όμορφο να διορθώνεις, είναι πιο λεπτεπίλεπτο και πιο smooth και πιο ήρεμο να διορθώνεις με μολύβι. Δεν ξεχωρίζει βέβαια το μολύβι πολύ. Αυτή εδώ λοιπόν είναι, βέβαια δεν τις έχω χρησιμοποιήσει ακόμα, μια φορά τις έχω πάρει στο ταξίδι μαζί μου. Στρίβουμε δεξιά και ανοίγει το ball pen. Εντάξει, πολύ ωραίες στο χέρι, λίγο κοντές, αλλά εντάξει. Κάνουν τη δουλειά τους για ταξίδι, είναι πάρα πολύ καλές. Αυτές έχουν τώρα τι να πω, 500, 600, 700 η κάθε μια. Αυτά. Τελειώσαμε και με αυτό. Σας ευχαριστούμε. Δεύτερο βίντεο, ούτε αυτό έφτασε. Ο Θεός βοηθός. Τι να πω, θα έχει πολλή δουλειά ο Φώτης να κάτσει να πιει καφέ, να φτιάξει καφέ, να τον βάλει δίπλα και να ευχαριστηθεί τα βίντεο. Άντε, γεια μας.